Ευχαριστούμε πολύ κύριε Κυριόπουλε, πραγματικά ήταν νομίζω πολύ συγκλονιστικά θα έλεγα και αν πάρετε παραδείγματος χάρη εμένα που είμαι πάνω από τα 65 και είμαι πολύ κοντά στη σύνταξη, στις πάρα πολλές αρρώστιες προ θανάτου, ευτυχώς που δεν τα κατάλαβα όλα, αλλιώς νομίζω ότι θα ήταν πιο τρομακτικά για μένα, αλλά εδώ είμαστε κυρίως για το HIV/AIDS και το HIV/AIDS βασικά στη χώρα μας τουλάχιστον είναι σχεδόν όλο από κρατικές υπηρεσίες. Ελάχιστοι είναι αυτοί οι οποίοι καταφεύγουν στην ιδιωτική πρωτοβουλία και μάλιστα όχι για την θεραπευτική θα έλεγα αντιμετώπιση και το κόστος των φαρμάκων. Άρα λοιπόν ποιο είναι το οικονομικό κατά κάποιο τρόπο έτσι σαν συμπέρασμα θα μας λέγατε όσον αφορά την νόσο για την Ελλάδα? Ξέρουμε ότι η αντιμετώπιση του AIDS είναι μια ακριβή υπόθεση, όχι μόνο λόγω των φαρμάκων, αλλά και της ανάγκης τακτικής, περιοδικής εργαστηριακής και κλινικής εξέτασης, είναι πόροι αυτά, αλλά και της ανάγκης υποστηρικτικών προγραμμάτων εργασίας, κοινωνικής επανένταξης κλπ. Νομίζω ότι θα υπάρξουν μείζωνα προβλήματα χρηματοδοτικής πίεσης. Θα λέγω ότι τα πράγματα είναι πολύ στριμωγμένα και ότι το ιατροτεχνολογικό σύμπλεγμα, η γνώμη μου είναι, θα κάνει μάχη χαρακομμάτως να διατηρήσει την τεχνολογική του υπεροχή και συνέχεια. Εκτός εάν πολιτικές και κοινωνικές αξίες και ορίζουσες ανατρέψουν αυτό το μείγμα πολιτικής το οποίο ακολουθούμε μέχρι σήμερα. Και προσωπικά το εύχομαι να γίνει αυτό, γι' αυτό έκανα ειδικά την αναφορά για την ολική επαναφορά της διακήρυξης Αλμάντα. Παρακαλώ. Κύριος Δέβης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίασή σας. Είπατε ότι το HIV είναι μια ακριβή ασθένεια. Αλλά αυτό το οποίο φαίνεται πιο πολύ από την εμπειρία παρά από τη βιβλιογραφία είναι ότι η αντιμετώπιση δεν είναι απλώς cost effective, αλλά είναι cost averting και cost saving. Και ότι η αδράνεια στην αντιμετώπιση, την κλινική αντιμετώπιση του HIV θα συνεπάγεται τρομακτική επιβάρυνση στο νοσοκομιακό κόστος και βεβαίως στην επιπλέον μετάδοση του ιού και του νοσήματος. Οπότε τον ακούμε από τα δικά σας τα χείλια ότι είναι μια ακριβή ασθένεια, ενώ νομίζω ότι είναι η πιο επιτυχημένη παρέμβαση που έχουμε μέχρι σήμερα. Και ανησυχώ το πώς μπορεί να... Ευχαριστώ για την ερώτηση. Θα δώσω διευκρίνηση. Ίσως ήταν υπερβολική η διατύπωσή μου ή μάλλον δεν έκανα τις διευκρινήσεις. Το AIDS είναι ένα ακριβό νόσημα όπως είναι ο διαβήτης, η υπέρταση. Είναι ένα χρόνιο νόσημα. Είναι λίγο ακριβότερο από το διαβήτη και λίγο φτηνότερο από την υπέρταση. Ο διαβήτης θέλει για να κρατήσεις ένα διαβητικό στη ζώνη κανονικότητας θες 680 ευρώ το χρόνο. Για να κρατήσει έναν υπερτασικό στη ζώνη κανονικότητας των εργαστηριακών και βιολογικών ενδείξεων θες 1.300 ευρώ. Κάπου στα 800-900 είναι με μια παλαιότερη αυτή, είναι το AIDS. Είναι ένα χρόνιο νόσημα. Βεβαίως δεν είναι ακριβότερο από το διαβήτη, γιατί δεν έχει τόσο πληθυσμό. Βεβαίως δεν είναι ακριβότερο από την υπέρταση, γιατί δεν έχει τέτοιο πληθυσμό. Αυτό θα έλεγα ότι είναι ένα πλεονέκτημα αυτής της ομάδας. Δεν είναι 800.000 διαβητικοί που έχει πρόβλημα, αλλά οι 800.000 διαβητικοί είναι περισσότεροι ψήφοι από ένα μικρότερο άτομο. Όσον αφορά το άλλο, πράγματι η αποτροπή νοσοκομιακής περίθαλψης, ακριβής νοσοκομιακής περίθαλψης, στην περίπτωση των ασθενών με AIDS είναι πιο εμφανής από ότι είναι στο διαβήτη ή στην υπέρταση. Είναι πιο εμφανής και επίσης τα savings της ζωής. Και ευχαριστώ για την παρέμβαση και την διευκρίνηση και τη διόρθωση. Ο κύριος Λαζανάς. Ο κύριος Γαργαλιάνος. Ο κύριος Δέδες, καταρχάς να ευχαριστήσω τον καθηγητή Κυριόπουλο, όπως το αναμέναμε. Ήταν πάντα συναρπαστικός, αλλά και πάντα πραγματικός. Διαρθρωτική αλλαγή δεν είναι, κύριε Κυριόπουλε, αυτό που είπε ο Νίκος, ο Δέδες. Το να έχουμε αν είχα τη δυνατότητα, αυτό τα δικά μας μοντέλα των επαγγελματιών υγείας των κλινικών, είναι ότι αν είχα δυνατότητα να κάνω 10 εκατομμύρια τεστ στους Έλληνες, ανακάλυπτα λοιπόν
ότι ήταν, και είχαμε και ομιλία στο συνέδριό μας, ανακάλυψε ότι έδωσαν άλλους 5.000 ασθενείς ή 2.000 ανθρώπους που έχουν μολυνθεί. Και παρενέβαιναν σε αυτούς, θα απέτρεπα τουλάχιστον στα επόμενα χρόνια δαπάνες υγείας, οι οποίες θα ήταν, όπως το είπατε και εσείς, πολύ ακριβές. Άρα λοιπόν για μας, έτσι το έχουμε καταλάβει, αλλά περιμένουμε εσάς τους ειδικούς να μας πείτε αν όντως αυτό είναι. Γιατί το να δεχόμαστε μόνο τον φονταματαλισμό του IMF που λέει ότι θέλω σε 2 χρόνια να μου ρίξετε 5% ή 2% ή 7%, τότε που φαλκιδεύει την οικονομική με προστία για τα επόμενα χρόνια. Αυτό είναι το θέμα το οποίο ήθελα να μας σχολιάσετε. Ναι, πολύ ενδιαφέρον το ερώτημα. Έχω μία συζήτηση στην τηλεόραση με τον κύριο Μόσιολο και τον κύριο Σαλμά και είχαμε ακριβώς αυτό το θέμα. Νομίζω ότι ο τρόπος με τον οποίο χειριστήκαμε τις υγειονομικές υποδόσεις της χώρας δεν ήταν απλά επιπόλωση επί τα οικονομικά, αυτό είναι το λιγότερο. Νομίζω ότι αλλοιώσαμε και την ουσία της κλινικής ιατρικής και της διαχείρισης των νοσημάτων και των ασθενών. Από το οποίο αυτός είναι ο πυρήνας της μη αποδοτικής χρήσης. Η τεχνολογία παραγωγής των υγειονομικών υπηρεσιών για την αντιμετώπιση 4-5 μεγάλων νοσημάτων, αυτό που είναι σε προτεραιότητα, να μην τα επαναλάβω, ήταν ένας τρόπος ο οποίος δεν ήταν ορθολογικός, δεν ήταν σοβαρός και είχε σαν αποτέλεσμα και σπατάλη πόρων και υγειονομικά αποτελέσματα χαμηλότερα από αυτά που θέλαμε. Άρα κατά συνέπεια για να παράξουμε και οικονομικά, δημοσιονομικά αποτελέσματα θετικά, πρέπει να πάμε πέρα από την οριζόντια περικόπη. Εντάξει, περισσεύουν μερικά, σπατάλες κλπ. Πρέπει να πάμε στον πυρήνα τεχνολογίας παραγωγής. Αυτό σημαίνει θα έχει τρομακτικές επιπτώσεις. Θετικές κατά τη γνώμη. Αλλά χρειάζεται και το ιατρικό σώμα να έρθει σε ένα άλλο επίπεδο. Είναι έτοιμοι οι διευθυντές του ΕΣΥ και πανεπιστημιακοί να αναλάβουν τη διαχείριση, την ευθύνη προϋπολογισμού 1-2 εκατομμυρίων ευρώ, πίσω από τον οποίο υπάρχει αποτέλεσμα ότι 2.000 ασθενείς έχουν θετική έκβαση, που πρέπει να αποδείξουν και το ένα και το άλλο. Βεβαίως ξέρω ότι μέχρι τώρα οι διοικητές, το πολιτικό διοικητικό σύστημα για να έχει εξουσία τα κρατούσε για τον εαυτό του. Πρέπει να σας πω, επειδή τους ξέρουμε όλοι, τώρα που καταραίει το αυτό είναι η πρώτη που θα πει πάρτε τα. Ακούστε το πρόβλημα, ναι, δικά σας. Το πρόβλημα όμως, εγώ είμαι υπέρ του να τα πάρουν οι γιατροί. Ακόμα και ένα μαγαζί που είναι σε κατάρρευση. Το πρόβλημα ότι πρέπει να γίνει με συγκροτημένο τρόπο αυτό, να γίνει επιπόλαιο και συσσωρεύσει και άλλα προβλήματα. Ο κύριος Ρεζανάς. Γιάννη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η ομιλία σου ήταν εκπληκτική, μας προβλημάτισε πάρα πολύ. Και ίσως και ακούσαμε και πράγματα που δεν ήταν πολύ γνωστά σε εμάς, αλλά καλό που θα είναι να τα πούμε. Όπως είπε και ο πρόεδρος κ. Σαρόγλου, ότι είναι περισσότερο για το AIDS η σημερινή συζήτηση. Βέβαια, εγώ έχω κάποια ελπίδα, επειδή το AIDS δεν έχει πολύ μεγάλο πληθυσμό ασθενών, ότι θα είναι από τα τελευταία τα οποία θα ακουμπήσουν και θα ασχοληθούν. Αλλά εγώ ήθελα να ρωτήσω τι υπερβολές έχουμε κάνει σε ασθενείς με AIDS που θα έρθουν να μας πούνε περικόψτε. Τι να περικόψουμε, τα φάρμακα? Θέλουν τα φάρμακα αυτοί οι οποίοι τα χρειάζονται. Βάσει διεθνών και ελληνικών οδηγιών. Δεν χρησιμοποιούμε φάρμακα off-label, δηλαδή είναι όλα βάσει των οδηγιών. Είναι τις οσολογίες οι οποίες υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Και αυτή είναι και τα ερωτήματα, δηλαδή θα κόψουμε τα φάρμακα στους μετανάστες? Θα αρχίσουμε το AIDS να κυκλοφορεί, ο ιός να κυκλοφορεί μεταξύ των μεταναστών και να κυκλοφορεί και στον υπόλοιπο πληθυσμό? Θα κόψουμε τις θεραπείες, τις ευκαιριακές λοιμώξεις και σημαντίες στους ασθενείς? Θα κόψουμε τις εργαστηριακές εξετάσεις που και αυτές γίνονται βάσει διεθνών και ελληνικών οδηγιών? Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω τι θα κόψουμε και ίσως εγώ θα σας παρακαλέσω από το βήμα του τώρα ίσως να υπάρξει μια συνεργασία και με την Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας, ίσως να ξαναδούμε το κόστος του AIDS και να δούμε και το κόστος των συνεπειών από τις μη θεραπείες. Και αν θέλετε, λοιπόν, να θέσω δύο άλλα θέματα. Αναφερθήκατε προηγουμένως στο θέμα των γενοσύμων. Είπατε πολύ καλά, τα γενώσιμα στην Ελλάδα είναι πολύ ακριβά.
Το έχει αντιληφθεί κανένας από την πολιτική ηγεσία ότι είναι πολύ ακριβά και γιατί είναι πολύ ακριβά. Δεύτερο, όταν μιλάμε γενώσιμα για την Ελλάδα, τι εννοούμε? Έχω την εντύπωση ότι μιλάμε για άλλα γενώσιμα στον τρίτο κόσμο και για άλλα γενώσιμα μιλάμε σε αναπτυγμένες χώρες. Δηλαδή, σε αναπτυγμένες χώρες μιλάμε για τα φάρμακα τα οποία λύγει η πατέντα τους και τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν γενώσιμα, ενώ για τρίτο κόσμο. Στις μη ανεπτυγμένες χώρες μιλάμε για φάρμακα τα οποία κυκλοφορούν στον τρίτο κόσμο από τις μεγάλες εταιρείες και να παράγουν εταιρείες τοπικά ή να έρχονται από την Ινδία κατευθείαν και να χρησιμοποιούνται και ίσως είναι και το οικονομικό πρόβλημα από ό,τι έχω καταλάβει. Θεωρώ ότι πάλι το πρόβλημα είναι πολύπλοκο και θα ήθελα ίσως αυτά τα θέματα δεν έχουμε τον χρόνο να τα κουβεντιάσουμε, ίσως να είναι θέματα προς συζήτηση και κατηδίαν και σε συνεργασία με εμάς και ημών. Θα είμαι πολύ σαφής, ειδικά στο πρώτο ερώτημα. Και νομίζω είναι μια εκδίκηση του... Συγγνώμη για αυτό. Μια εκδίκηση των οικονομικών. Συγγνώμη για αυτό που σας διακόπτω. Κανένας δεν έχει έρθει να μας ρωτήσει πόσες μέρες περιμένει ένας αρρωστός μας να κάνει μια αξιολογική τομογραφία ή να κάνει περιφογράφημα. Και την άλλη φορά που βρεθήκαμε στο Κελνό, μας είπατε ότι το κόστος νοσηλείας, που δεν το ξέρουν οι διοικητές στο νοσοκομείο μας, ο δικός μας διοικητής δεν το ξέρει, ότι είναι 500 ευρώ χωρίς να υπολογίζει το κόστος της αμοιβής του. Για του προσωπικού νοσοκομείου. Ναι. Και όταν άλλος κλινικής περιμένει 5 μέρες να κάνει μια αξιολογική τομογραφία, ένα περιφογράφημα και από την απάντηση αυτού θα χρειαστεί να περιμένει άλλες 10 μέρες να κάνει κάτι άλλο, αυτά δεν τα έχει υπολογίσει κανένας. Και λέτε κόψτε τα πάνω, κόψτε φάρμακα. Μα τα άλλα πρέπει να κοπούν. Λοιπόν, θα είμαι πολύ σαφής στην απάντηση, ειδικά στο πρώτο είναι και μια εκδίκηση των οικονομολόγων απέναντι στους γιατρούς. Συγχωρήστε μου την ελαφρότητα. Συγχωρήστε μου την ελαφρότητα. Στους φοιτητές μου θέτω το ερώτημα αν η κατανομή των πόρων στην υγεία στην Ελλάδα είναι συμβατή με την οικονομική θεωρία, με την οικονομική επιστήμη. Η απάντηση που του παίρνω από τους καλούς φοιτητές, ακόμα και γιατρούς, είναι ότι δεν είναι συμβατή. Γιατί όλοι όμως εμείς θεωρούμε συμβατή και πάση πες το grosso modo ότι είναι μέσα στα σωστά πλαίσια? Γιατί έχουμε πέσει θύματα της ρητορικής μας ως ιατρικό σώμα και της ρητορικής του πολιτικού συστήματος μεταβολητική περίοδο. Που ταυτίζει την υγεία, το δημόσιο επενδυτικό αγαθό υγεία, με το ιδιωτικό αγαθό περίθαλψη. Το παραλάβω αυτό. Λοιπόν, άρα κατά συνέπεια ένας φοιτητής μου προχτές μου έφερε ένα χαρτί και μου λέει δεν είναι συμβατή. Διότι το κράτος δεν χρηματοδοτεί κατά προτεραιότητα τα δημόσια αγαθά που παράγονται στην υγεία. Τι είναι τα δημόσια αγαθά? Το νερό του Σούλεμ, τα σκουπίδια, το AIDS, η πατήτιδα, τα εμβόλια, αυτά. Η συνολική δαπάνη όλων αυτών είναι 1% της συνολικής δαπάνης για την υγεία. Η χρήση των πόρων, αυτά τα βάλω στη δημόσια υγεία ή στα άλλα αγαθά, είναι ανταγωνιστική. Και συνήθως κερδίζει εκεί που υπάρχουν ψήφοι, που υπάρχει στο ιατροτεχνολογικό σύμπλεγμα. Άρα στην ερώτηση πενιγμό απαντώ κατά προτεραιότητα τα αγαθά δημόσιας υγείας, μεταξύ των οποίων το θέμα που διαπραγματεύεστε είναι κατεξοχήν δημόσια υγεία. Και θα έλεγα ότι εδώ είναι και μηδενικές τιμές. Ο διαβήτης, η υπέρταση, αν είσαι πολύ φτωχός να το δούμε. Αλλά για τον άλλο πληθυσμό το συζητάμε. Πόσο καλύπτεται? Με δεδομένο πάντα με παρονομαστεί ότι ζούμε σε καθεστώς σπανίων πόρων. Δεν υπάρχει. Αυτό δεν είναι γιατί είμαστε σε συγκυρία οικονομική ή γιατί είμαστε καπιταλισμός. Ούτε στο κομμουνισμό θα γίνεται αυτό. Οι πόροι είναι πάντα σπάνιοι σε σχέση με τις ανάγκες. Η ιεράρχησή τους έχει να κάνει σχέση με τη διάκριση που είπα δημόσιο ιδιωτικό αγαθό και πίσω από αυτή υπάρχει ότι ό,τι είναι δημόσιο να το πληρώσει το κράτος, ό,τι έχει δημόσιο όφελος. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Θα ήθελα νομίζω ότι ο χρόνος δεν είναι, θα ήθελα κλείνοντας για να λίγο να αλλάξουμε και το κλίμα βρε παιδί μου, είναι το εξής, ότι τουλάχιστον για το HIV/AIDS για την Αφρική, ένα τεράστιο ποσό των χρημάτων δίδεται μέσω αυτό που λένε οι ξένοι φιλανθρωπιών. Το ίδρυμα παραδείγματος χάρη του Gates εκεί δίνει δισεκατομμύρια δολάρια για φάρμακα στην Αφρική. Αυτό υπάρχει κάποια ελπίδα στην Ελλάδα με το τόσο παγκοσμιοποιημένο ελληνικό πληθυσμό εντός εισαγωγικών, ο οποίος είναι αρκετά οικονομικά εύρωστος? Υπάρχει κάποια τέτοια σκέψη ή μπορεί να μπει σε μια τέτοια εξίσωση ή κάποιον παρανομαστή? Οι εκτιμήσεις των διεθνών οργανισμών για την Αφρική και άλλες χώρες του κόσμου είναι δυσίωνες. Όσον αφορά τη χρηματοδότηση του AIDS και το έδειξα. Ότι θα είναι η χρηματοδότηση πολύ κάτω από το 50% των αναγκών ή αυτών που έχουν δέσμευση οι δωρήτριες χώρες. Θα είναι κάτω. Το θέμα των γενοσύμων ή άλλων ευκολιών επίσης προσκρούει στον παγκόσμιο πόλεμο των φαρμακοβιομηχανιών
και κυρίως στην προσπάθεια να κρατήσει την Κίνα και την Ινδία έξω από αυτό το παιχνίδι. Γιατί αν θέλουν πύλη εισόδου το AIDS με αντίγραφο, αν θέλουν πύλη εισόδου, αυτό φοβούνται οι δυτικές πληροφορίες, θα αρχίσουν να το κάνουν παντού. Στις ευρωπαϊκές χώρες θα έλεγα, στις χώρες που είναι κάτω από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ακόμα και με αυτή τη στενότητα υπάρχουν περιθώρια ορθολογικής ανακατανόμησης των πόρων.